Ρε Αντώνη, τράβα Πέντε. και βάζεις σου λαχνού στην άκρη. Θα Γράψε ξεχάσεις πέντε. τα νούμερα. Γράψε 5. 5. Άλλο. Μετά το 6, περίμενε. Τι κάνουμε εδώ, έχουμε Αδερφή, έχω την αδερφή εδώ. Πες ένα νούμερο από το 1 μέχρι το 15. 22. Εσύ θα τραβάς με την κάμερα να μην είναι πάση από τη διάστηση. Βρετάγω όλα εδώ, θα τους στείλω στον τάκο, θα τους βάλω. Άλλο ένα. Ένα νούμερο. Μέχρι από το 1 μέχρι 10. Οι κούπες πήγαν. Ένα νούμερο. Πάμε για τα καπέλα. Ένα. Ξάδερφε, ξάδερφος. Αδερφή, ο ξάδερφος. Όχι ρε, εσύ Να άβλεπες. κάνω κανένα καλό πες ρε. Στον τάκο. Εσύ έχεις πονηρό βλέμμα, δεν θα πεις νούμερο εσύ. Το έχουν πει το 7. μην το ξεχνάς. Άλλο. Το έχουν πει και το 5. Το 9. 9. Εσύ είδες τα Παρακάτω. νούμερα εδώ. Ένα νούμερο. Πάρει, Το 1 μέχρι είδες και το τα 15. νούμερα εσύ, δεν λες τέτοιο. Το έχουν πει άλλο. Όλοι θα κερδίσουν. Το 8, βάλε το 8. Οι υπόλοιποι παίρνουν και Το έχουν πει. Το έχουν πει. Το έχουν πει κάνει. πολλά δώρα έχουν. 14. Χαμός. Όλοι θα πάρουν. Περίμενε, πόσα είναι ακόμη. Άλλο ένα. Βιτάρα, Παρακαλώ το τελευταίο δώρο, ο πρόεδρος. Πού είναι ο πρόεδρος που ήταν εκεί. Κύριε πρόεδρε. Πού είναι, έφυγε. Πες ένα νούμερο. Πού είναι, έφυγε. Εδώ, στο Γιάννη. Γιάννη δεν είναι. Δες ένα νούμερο, το ένα με το 2. Έχουμε και ένα κοριτσάκι εδώ. Ένα το 3. 15. Κράτασε. Τι πήρα εγώ, το 15 είμαι εγώ, το ξέρω. Τι πήρα, καπέλο. Πιλότε μου, Φίλε, εμένα δεν Όσοι είναι έλεγε το 13 πρώτα. Το 13. Ο Στράτσα. Ό,τι τρέχει. Τράτσα. Δύο, λοιπόν. Κούπες. Καπέλα, καπέλα πρώτα. Κούπες καπέλα του πόλεμου. Καπέλα. Πάρτογλου. Πάρεις. Πάρης. Δεν του δίνω του πάρει. Δεν του δίνω. Όχι, ήτανε... Δεν του δίνω. Ήτανε... Αγαπητός. Ήταν διάφανο. Δώσ' τον αγαπητό. Ήταν διάφανο. Έχεις. 14. Ποιος είναι 14. Ρε παιδιά, έχω καπέλο που μπορώ να πάρω μια κούπα. Αγραδάς. Ο Αγραδάς, πού είναι. Αγραδάς. Εκεί είναι το παιδί. Φιό. Επειδή έχω καπέλο που θα πάρω μια κούπα που δεν έχω. Γεια κουρτά. Έλα πρόεδρε. Κοίτα, θα τα ανεβάσεις αυτά. Στημένο ήταν αυτό, στημένο Ποιος ήταν. στημένο είναι, παιδιά. Αυτό όντως πονήρεψε τώρα. Γιώργο, Α, μπράβο. Κούπα στο βαρκάρι. Α, ωραία. Είστε από Κάμε του δώσω, δεν του δίνω. Δεν του δίνω. το παιδιά θέλει shaker. Και την κούπα στην βάρκα δεν δίνεται. Εγώ κρατάω μία, μουστάρω. Αυτό είναι. Τζον Δράμα. Γιάννης Τζον Δράμας. Τζον Γιαννάκη. Κούπα. Καθάρισα, πήγε Γάμισε πάνω. εδώ σε ένα. Για πλεκόμενο. Και 10 και ο Σάμ. Ο Παναγιώτης, ο Σαμ. Τρως, βρε, έλα εδώ. Πρόσωπος. Πάμε να φέρω και φεύγω. Και με την νίκη φίλε, το επόμενο δώρο είναι ανάρτηση πλήρης.